Πάμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε να επιστρέψουμε στη μεγάλη υπόθεση που αποσχολεί όλους αυτό το τρίμηνο με την υπόθεση του Θέμη Αδαμαντίδη. Πάμε να δούμε τι κατήγγειλε η ίδια η Κίρκη. Η Βαρβάρα Κίρκη. Πόσα χρόνια ήσασταν μαζί με τον Θέμη Αδαμαντίδη? 1,5 χρόνο. Έχουν συμβεί παλαιότερα περιστατικά? Καλή συνέχεια με χτυπάγια, ποζήλια. Έλενα, είναι λογικό, όλος ο κόσμος το ξέρει. Για ποιο λόγο δεν έφυγες νωρίτερα? Γιατί τον αγάπησα και τον αγαπάω. Απλά είναι τα πράγματα. Βοήθεια μου ζητούσε συνέχεια. Ωραία. Προσπάθησα, ήμουνα συνέχεια δίπλα του. Αγάπησα αυτόν τον άνθρωπο, Έλενα, δεν είναι κακό. Αλήθεια, τον αγάπησα, τον βλέπανε όλοι. Ήμουνα στο τζαστ και ήμουνα δίπλα του. Και τον αγαπάω, όμως αυτό που κάνει δεν είναι σωστό, είναι λάθος. Είμαι πάρα πολύ άσχημα γενικά, ψυχολογικά. Ζαλίζομαι συνέχεια, δεν μπορώ να κοιμηθώ γενικά, 4 μέρες, 5. Έχω κουραστεί, δεν γίνεται να τρως μέρα παραμέρα, εσύ, Έλενα. Και γιατί για τις παράνοιες του, γιατί και παράνοιες, μόνο τον κόσμο έχω φλέρταρα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα στη ζωή. Δεν είναι ωραίο βέβαια να ανοιχόμαστε πράγματα. Είναι λάθος μου που τα ανοιχόμουν, αλλά τον αγάπησα ακόμη. Όλες μου οι φίλες γνωστοί, άγνωστοι, δική του γνωστοί και δική του φίλη μου λέγανε φύγε. Είχαμε χωρίσει, είχα φύγει πόσες φορές. Δεν θέλω λεφτά, δεν θέλω. Όπως και με μιλάς που κάτι στορκίζομαι, το πάει και στον δικηγόρο μου. Δεν θέλω λεφτά από το Θέμη. Έλενα, στορκίζομαι, δεν θέλω ποτέ του. Μου απέναντιας από μένα να έπαιρνε. Υπήρχαν στιγμές που δεν είχαμε ούτε να φάμε, το ξέρεις, το ψυγείο ήταν άδειο. Και φάγαμε μακαρόνια, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Θα με πει εμένα νεκλέφτρα, εμένα, πού τα βρήκε τα λεφτά. Ίσως τον αγάπησα περισσότερο από ότι μ' αγάπησε αυτός. Αυτό είναι όλο. Αλλά είναι άδικο αυτό για μένα. Είναι αλήθεια, εγώ δεν θέλω τίποτα, ούτε ένα σέντ. Δεν θέλω να στερήσω από τα παιδιά του, ούτε και από τον ίδιο, ούτε ένα σέντ. Δεν ξέρω τι λέει ο κόσμος και δεν με απασχολεί. Ούτε που είμαι, ούτε αυτά που βγάζει ο κύριος Κούγιας. Δεν με απασχολεί, ειλικρινά, αλήθεια το λέω. Ζήλευε παθολογικά. Οκ, μπορεί να με κολλάει και μέσα στην αρχή, αλλά όλα έχουν ένα όριο, ένα μέτρο. Λάθος, σωστό, ναι, τον αγάπησα για τον αγαπάω. Οκ, είναι λάθος, είναι σωστό, καταδικάστε με αν θέλετε γιατί αγάπησα αυτόν τον άνθρωπο. Οκ.